Μάθημα 1. Το ταξίδι ενός ήρωα. Έχετε ακούσει για τον ιατρικό αξιωματικό που κατατάχθηκε στο στρατό κατά τη διάρκεια του Πρώτος Παγκοσμίου Πολέμου? Δεν το έχω κάνει. Τι τον ενέπνευσε να καταταχθεί στο ιατρικό σώμα του στρατού? Ένιωθε έντονο το αίσθημα του καθήκοντος να βοηθάει όσους είχαν ανάγκη. Αυτό είναι αξιοθαύμαστο. Η ιατρική είναι ένας τόσο ζωτικός τομέας, ειδικά σε περιόδους πολέμου. Πράγματι. Έφτασε στη Γαλλία λίγο μετά την κατάταξή του. Αυτή πρέπει να ήταν μια μεγάλη προσαρμογή για αυτόν. Τι συνάντησε? Αντιμετώπισε από πρώτο χέρι την πραγματικότητα του πολέμου, η οποία συχνά ήταν σοκαριστική. Μπορώ μόνο να φανταστώ τις δυσκολίες που αντιμετώπισε στην πρώτη γραμμή. Ναι. Φέρεσε σε πέρας αμέτρητους στρατιώτες, παρέχοντάς τους φροντίδα και ελπίδα. Χρειάζεται απίστευτο θάρρος για να εργαστείς σε τόσο επικίνδυνες συνθήκες. Απολύτως. Η αφοσίωσή του έσωσε πολλές ζωές εκείνη τη δύσκολη περίοδο. Είχε κάποια ειδική εκπαίδευση πριν ενταχθεί? Είχε ολοκληρώσει τις ιατρικές σπουδές του, κάτι που τον προετοίμασε άριστα. Αυτή πρέπει να ήταν ανεκτήμητη γνώση. Σίγουρα ήταν. Έμαθε να παραμένει ήρεμος υπό πίεση. Αυτή είναι μια απαραίτητη δεξιότητα στην ιατρική, ειδικά σε επίγουσες καταστάσεις. Οι εμπειρίες του το δίδαξαν επίσης τη σημασία της ενσυναίσθησης. Ναι, η κατανόηση των συναισθημάτων των ασθενών μπορεί να βοηθήσει σημαντικά στην ίαση. Μετά τον πόλεμο, συνέχισε να υπηρετεί στην ιατρική, βοηθώντας άλλους. Το ταξίδι του αποτελεί απόδειξη της ανθεκτικότητας του ανθρώπινου πνεύματος. Πράγματι. Είναι εμπνευστικό να βλέπεις πως ένα άτομο μπορεί να κάνει τη διαφορά. Πιστεύω ότι ιστορίες σαν τη δική του αξίζουν να λέγονται και να θυμούνται. Απολύτως. Μας θυμίζουν τις θυσίες που έγιναν για την ειρήνη. Και υπογραμμίζουν τη δύναμη της συμπόνιας σε περιόδους κρίσης. Ας τιμήσουμε όσους υπηρέτησαν μοιράζοντας τις ιστορίες τους. Μάθημα 2. Τελειοποίηση παρουσιάσεων. Γεια σας. Παρατήρησα ότι εργάζεστε πάνω στην παρουσίαση. Ναι, έχω καταβάλει αρκετή προσπάθεια. Εσύ τι κάνεις? Δουλεύω κι εγώ πάνω στο δικό μου τμήμα. Σε ποιο θέμα εστιάζεις? Καλύπτω την ανάλυση της αγοράς. Είναι αρκετά εκτενής, αλλά συναρπαστική. Ακούγεται ενδιαφέρον. Ανυπομονώ να δω τα δεδομένα που έχετε συγκεντρώσει. Σας ευχαριστώ. Πιστεύω ότι θα προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες στο κοινό μας. Απολύτως. Τα σαφή δεδομένα μπορούν να βοηθήσουν στην αποτελεσματική υποστήριξη των επιχειρημάτων μας. Ποιο είναι το θέμα σου, αν μου επιτρέπεις να ρωτήσω? Εστιάζω στις προτινόμενες στρατηγικές μας. Θέλω να τις παρουσιάσω με σαφήνεια. Αυτό είναι κρίσιμο. Οι στρατηγικές θα πρέπει να είναι εφαρμόσιμες και εύκολα στην κατανόηση. Συμφωνώ. Προσπαθώ επίσης να κάνω τις διαφάνειές μου οπτικά ελκυστικές. Τα οπτικά μέσα μπορούν πράγματι να βελτιώσουν την κατανόηση. Χρησιμοποιείτε κάποια συγκεκριμένα εργαλεία. Χρησιμοποιώ έναν συνδυασμό γραφικών και συνοπτικών κουκίδων. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Διατηρεί το κοινό αφοσιωμένο. Ναι.
Θέλω να αποφύγω να τους κατακλείσω με πολύ κείμενο. Ακριβώς. Η ισορροπία μεταξύ πληροφοριών και οπτικών στοιχείων είναι το κλειδί. Έχεις εξασκηθεί ακόμα στο ρόλο σου? Όχι ακόμα, αλλά σκοπεύω να κάνω μια σύντομη παρουσίαση αργότερα σήμερα. Σας προτείνω να εξασκηθείτε μπροστά σε έναν καθρέφτη. Βοηθά στην αυτοπεποίθηση. Αυτή είναι μια εξαιρετική συμβουλή. Θα τη δοκιμάσω. Θα θέλατε να κάνουμε μαζί εξάσκηση αργότερα? Θα το εκτιμούσα. Μπορεί να είναι χρήσιμο να λαμβάνω σχόλια. Απολύτως. 2 μυαλά είναι καλύτερα από 1, ειδικά στις παρουσιάσεις. Ναι. Νιώθω μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση όταν ξέρω ότι κάποιος είναι εκεί για να με στηρίξει. Και νιώθω το ίδιο. Ας βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον να λάμψει. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια παρουσίαση που θα εντυπωσιάσει τους πάντες. Ναι. Ανυπομονώ να δω πώς θα συνδυαστούν όλα αυτά. Μάθημα 3. Κατακτήστε τη λήψη σημειώσεων. Πρέπει να παραδεχτώ ότι δεν ξέρω πώς να κρατάω σημειώσεις αποτελεσματικά. Δεν είσαι μόνος. Πολλοί μαθητές δυσκολεύονται με αυτό. Ανησυχώ ότι οι δάσκαλοι μπορεί να είναι κακοί αν ζητήσω βοήθεια. Αυτός είναι ένας συνηθισμένος φόβος, αλλά οι περισσότεροι δάσκαλοι εκτιμούν τις ερωτήσεις. Σωστά. Θυμάμαι όταν η Νάταλη φλιαρούσε κατά τη διάρκεια της παρουσίασής της. Ναι. Ήταν μια αρκετά μακροσκελής ομιλία. Καταφέρατε να κρατήσετε σημειώσεις. Προσπάθησα, αλλά τελικά μπερδεύτηκα με όλες τις πληροφορίες. Αυτό συμβαίνει συχνά. Είναι σημαντικό να εστιάζετε στα βασικά σημεία. Πώς εντοπίζεις αυτά τα βασικά σημεία όταν κάποιος μιλάει τόσο γρήγορα? Συνήθως ακούω για επαναλαμβανόμενες ιδέες ή φράσεις. Συχνά είναι σημαντικές. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Τι γίνεται όταν ο δάσκαλος ξεφεύγει από το θέμα? Σε αυτή την περίπτωση, σημειώνω οτιδήποτε μου φαίνεται ενδιαφέρον. Αυτό θα μπορούσε να είναι χρήσιμο για μελλοντικές συζητήσεις. Ακριβώς. Μπορεί ακόμη και να πυροδοτήσει μια νέα σκέψη ή ερώτηση. Τι γίνεται αν παραλείψω κάτι σημαντικό κατά τη διάρκεια της γραφής? Μπορείτε πάντα να ζητήσετε διευκρινήσεις μετά το μάθημα. Αυτό βγάζει νόημα. Δεν πρέπει να φοβάμαι να μιλήσω. Απολύτως. Η συμμετοχή μπορεί να βελτιώσει τη μαθησιακή σας εμπειρία. Θα προσπαθήσω να είμαι πιο προνοητικός στα μαθήματά μου. Καλή ιδέα. Θα αποκτήσεις αυτοπεποίθηση σε χρόνο 0. Και μπορώ να μάθω καλύτερες τεχνικές σημειώσεων από άλλους. Ναι. Το να μοιράζεστε συμβουλές μπορεί να βοηθήσει όλους να βελτιωθούν. Σας ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Νιώθω πιο παρακινημένος τώρα. Χαίρομαι που το ακούω αυτό. Ας κατακτήσουμε μαζί την τάξη. Μαζί, θα γίνουμε ειδικοί στη λήψη σημειώσεων. Μάθημα 4. Η χαρά του ταξιδιού. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι επιτέλους θα επιβιβαστούμε στο αεροπλάνο. Είναι συναρπαστικό, έτσι δεν είναι? Η περιπέτειά μας ξεκινά σύντομα. Ναι. Και είμαι σίγουρος ότι η οικογένειά σας θα χαρεί να μάθει για το ταξίδι μας.
Θα ενθουσιαστούν. Θα λατρέψουν να ακούσουν για τα ταξίδια μου. Τι πιστεύετε ότι θα βρουν πιο συναρπαστικό? Πιστεύω ότι θα ενδιαφέρονται για το φαγητό και την κουλτούρα του προορισμού μας. Το φαγητό είναι πάντα ένα αγαπημένο θέμα. Έχετε δοκιμάσει κάποια τοπικά πιάτα στο παρελθόν? Τα έχω δοκιμάσει και ήταν υπέροχα. Κάθε μέρος έχει τις δικές του μοναδικές γεύσεις. Ακούγεται υπέροχο. Ανυπομονώ να δοκιμάσω νέες κουζίνες. Θα το λατρέψετε. Το να δοκιμάζετε νέα φαγητά είναι ένα από τα καλύτερα κομμάτια του ταξιδιού. Θα φροντίσω να βγάλω πολλές φωτογραφίες για να τις μοιραστώ με όλους. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Οι αναμνήσεις που αποτυπώνονται σε φωτογραφίες είναι ανεκτήμητες. Και μπορώ ήδη να φανταστώ τις αντιδράσεις όταν επιστρέψουμε. Ναι. Θα θέλουν να ακούσουν κάθε λεπτομέρεια της περιπέτειάς μας. Νομίζεις ότι θα ζηλέψουν τις εμπειρίες μας? Ίσως λίγο. Αλλά πιστεύω ότι θα χαρούν και αυτοί για εμάς. Ακριβώς. Το να μοιραζόμαστε τη χαρά μας μπορεί να είναι εξίσου ικανοποιητικό. Συμφωνώ. Επιπλέον, μπορεί να τους εμπνεύσει να ταξιδέψουν περισσότερο. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Το ταξίδι ανοίγει έναν κόσμο δυνατοτήτων. Και ενισχύει τους οικογενειακούς δεσμούς, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Η εξερεύνηση μαζί δημιουργεί αξέχαστες αναμνήσεις. Μιλώντας για αναμνήσεις, ποιο είναι το πρώτο πράγμα που σκοπεύετε να κάνετε όταν φτάσουμε? Θέλω να επισκεφτώ την περίφημη αγορά και να δοκιμάσω το street food τους. Ακούγεται τέλειο. Μπορώ ήδη να φανταστώ την έντονη ατμόσφαιρα. Ναι. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο κάθε στιγμή. Απολύτως. Η περιπέτεια με περιμένει και είμαι έτοιμη. Μαζί, θα δημιουργήσουμε ιστορίες που θα μοιραζόμαστε για τα επόμενα χρόνια. Μάθημα 5. Η ουσία της δημοκρατίας. Σκέφτομαι πολύ τη δημοκρατία τελευταία. Είναι πράγματι ένα συναρπαστικό θέμα. Ποιες πτυχές εξετάζετε? Πιστεύω ότι κανένα έθνος, ούτε καν οι μεγάλες Ηνωμένες Πολιτείες, δεν μπορούν να ισχυριστούν ότι είναι τέλειοι στις δημοκρατικές του πρακτικές. Αυτή είναι μια δήλωση που προκαλεί σκέψη. Τι εννοείτε με αυτό? Λοιπόν, η δημοκρατία απαιτεί συνεχή επαγρύπνηση και συμμετοχή από τους πολίτες της. Απολύτως. Δεν αρκεί απλώς να ψηφίζει κανείς. Πρέπει να παραμένει ενημερωμένος και να συμμετέχει ενεργά. Ακριβώς. Μια υγιής δημοκρατία βασίζεται στην ενεργό συμμετοχή των πολιτών. Ποιες προκλήσεις πιστεύετε ότι αντιμετωπίζουν οι δημοκρατίες σήμερα? Η παραπληροφόρηση είναι ένα σημαντικό ζήτημα. Μπορεί να διαστρεβλώσει την αντίληψη του κοινού. Ναι. Είναι σημαντικό να επαληθεύετε τις πληροφορίες πριν σχηματίσετε απόψεις. Μια άλλη πρόκληση είναι η απάθεια μεταξύ των ψηφοφόρων. Πολλοί δεν αισθάνονται ότι η φωνή τους έχει σημασία. Αυτό είναι ατυχές. Κάθε ψήφος πράγματι έχει τη δύναμη να κάνει τη διαφορά. Ναι. Η ενθάρρυνση της συμμετοχής των πολιτών είναι απαραίτητη για μια ακμάζωσα δημοκρατία. Τι μπορούν να κάνουν τα άτομα για να προωθήσουν αυτή τη συμμετοχή? Μπορούν να ξεκινήσουν συμμετέχοντας σε κοινοτικές συζητήσεις και παρακολουθώντας τοπικές συναντήσεις.
Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Τα κινήματα βάσης μπορούν να οδηγήσουν σε ουσιαστική αλλαγή. Και η ανταλλαγή γνώσεων σχετικά με τα δικαιώματα και τις ευθύνες είναι ζωτικής σημασίας. Η εκπαίδευση διαδραματίζει καθοριστικό ρόλο στην ενδυνάμωση των πολιτών. Πράγματι. Όσο πιο ενημερωμένοι είναι οι άνθρωποι, τόσο καλύτερες αποφάσεις μπορούν να πάρουν. Ποιο πιστεύετε ότι είναι το πιο σημαντικό δικαίωμα σε μια δημοκρατία? Πιστεύω ότι η ελευθερία της έκφρασης είναι θεμελιώδης. Επιτρέπει την ποικιλομορφία των απόψεων. Συμφωνώ. Δημιουργεί ένα περιβάλλον όπου μπορεί να ανθίσει ο διάλογος. Και χωρίς διάλογο, πώς μπορούμε να λύσουμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε? Ακριβώς. Πρέπει να ακούμε ο ένας τον άλλον για να βρούμε λύσεις. Ας ενθαρρύνουμε και τους φίλους μας να συμμετάσχουν σε αυτές τις συζητήσεις. Ναι. Μαζί, μπορούμε να ενισχύσουμε τον ιστό της δημοκρατίας. Ελπίζω ότι περισσότεροι άνθρωποι θα συνειδητοποιήσουν το ρόλο τους σε αυτή τη διαδικασία. Μάθημα 6. Το κυνήγι των θησαυρών. Κοιτάξτε όλα αυτά τα συναρπαστικά αντικείμενα. Πιστεύω ότι ίσως βρούμε μερικούς θησαυρούς εδώ. Συμφωνώ. Θα είναι συναρπαστικό να μοιραστούμε τις ανακαλύψεις μας ο ένας με τον άλλον. Τι είδους θησαυρό ελπίζεις να βρεις? Ενδιαφέρομαι ιδιαίτερα για τα vintage κοσμήματα. Αφηγούνται τόσο όμορφες ιστορίες. Τα vintage κοσμήματα μπορούν να είναι εκπληκτικά. Ελπίζω να βρω μοναδικά αντικείμενα. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι είδους αντικείμενα σας ενδιαφέρουν? Ίσως μερικά παλιά νομίσματα ή ιστορικά έγγραφα. Κρατούν πολλή ιστορία. Αυτό είναι αλήθεια. Κάθε αντικείμενο έχει το δικό του ταξίδι. Έχετε κάποια συγκεκριμένη εποχή στο μυαλό σας? Είμαι γοητευμένος από τη Βικτωριανή εποχή. Η δεξιοτεχνία τους είναι αξιοσημείωτη. Καταλαβαίνω. Οι λεπτομέρειες στη δουλειά τους είναι πραγματικά εξαιρετικές. Έχετε παρακολουθήσει ποτέ δημοπρασία? Είναι συναρπαστικό να βλέπεις θησαυρούς να πλειοδοτούν. Δεν το έχω κάνει, αλλά ακούγεται συναρπαστικό. Θα ήθελα πολύ να το ζήσω. Είναι αρκετά έντονο. Νιώθεις τον ενθουσιασμό στον αέρα καθώς οι προσφορές αυξάνονται. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Πώς προετοιμάζεσαι για τέτοιες εκδηλώσεις? Η έρευνα είναι απαραίτητη. Η γνώση της αξίας των αντικειμένων βοηθά στην υποβολή προσφορών με σύνεση. Αυτή είναι μια εξαιρετική συμβουλή. Η προετοιμασία μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά. Μιλώντας για προετοιμασίες, μήπως να ψάξουμε για είδη σε αυτό το κατάστημα? Ναι, ας εξερευνήσουμε κάθε γωνιά. Ποιος ξέρει τι μπορεί να βρούμε? Μόλις εντόπισα έναν ενδιαφέρον παλιό χάρτη. Πρέπει να τον ελέγξω. Οι χάρτες μπορούν να είναι πολύτιμοι. Συχνά αποκαλύπτουν κρυμμένες ιστορίες. Ακριβώς. Θα δω αν έχει κάποια μοναδικά σημάδια ή ιστορίες πίσω από αυτό. Θα ψάξω για vintage card postal. Μπορούν να είναι αρκετά γοητευτικές. Ακούγεται υπέροχο. Ας ξανασυναντηθούμε εδώ σε λίγο. Ναι. Ανυπομονώ να μοιραστώ τους θησαυρούς και τις ιστορίες μας. Μαζί, ίσως ανακαλύψουμε τα κρυμμένα διαμάντια αυτού του καταστήματος. Μάθημα 7. Διαπραγμάτευση με αυτοπεποίθηση.
Πιστεύω ότι είναι απαραίτητο να είμαστε σίγουροι αλλά και διακριτικοί κατά τη διάρκεια των διαπραγματεύσεων. Απολύτως. Η αυτοπεποίθηση μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά στον τρόπο που σας αντιλαμβάνονται. Ναι. Πώς προτείνετε να εκφράσουμε την επιθυμία μας για δίκαιη αποζημίωση? Νομίζω ότι είναι σημαντικό να γίνει εκ των προτέρων ενδελεχής έρευνα. Αυτό βγάζει νόημα. Η γνώση της αγοραίας αξίας στο ρόλο μας είναι ζωτικής σημασίας. Ακριβώς. Μας δίνει μια σταθερή βάση για τα αιτήματά μας. Πώς πρέπει να προσεγγίσουμε τη συζήτηση με τον διευθυντή μας? Σας προτείνω να ξεκινήσετε με θετικά σχόλια για την εταιρεία. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Δίνει έναν επικοδομητικό τόνο στη συζήτηση. Ναι. Τότε, μπορούμε να μεταβούμε στις αξίες και τις συνεισφορές μας. Η ανάδειξη των επιτευγμάτων μας θα ενισχύσει την υπόθεσή μας. Ακριβώς. Δείχνει ότι αξίζουμε την επένδυση. Τι γίνεται αν ο διευθυντής φαίνεται διστακτικός ή αμυντικός? Σε αυτή την περίπτωση, θα πρέπει να παραμείνουμε ψύχρεμοι και να ακούσουμε τις ανησυχίες τους. Η ενεργητική ακρόαση μπορεί να βοηθήσει στην οικοδόμηση σχέσης, υποθέτω. Πράγματι. Αυτό δείχνει ότι εκτιμούμε την οπτική τους. Πώς μπορούμε να εκφράσουμε την επιθυμία μας για δίκαιη αποζημίωση χωρίς να ακούγουμε απαιτητικοί? Μπορούμε να το περιγράψουμε ως αμοιβαίο όφελος και για τις δύο πλευρές. Αυτό είναι έξυπνο. Παρουσιάζει το αίτημά μας ως συνεργασία. Ναι. Όλοι εργαζόμαστε για την επιτυχία της εταιρείας. Νιώθω ήδη πιο έτοιμος για αυτή τη συζήτηση. Χαίρομαι που το ακούω αυτό. Η αυτοπεποίθηση σε συνδυασμό με τη διακριτικότητα είναι πολύτιμη. Μαζί, μπορούμε να διαχειριστούμε με επιτυχία αυτή τη διαπραγμάτευση. Απολύτως. Ας στοχεύσουμε σε ένα δίκαιο αποτέλεσμα που να αντικατοπτρίζει την αξία μας. Εύχομαι σίγουρες διαπραγματεύσεις και δίκαιη αποζημίωση. Μάθημα 8. Οι γυναίκες στη δεκαετία του 1920. Πρόσφατα διάβασα ότι οι ιατρικές πρακτικές της δεκαετίας του 1920 αντανακλούσαν περισσότερο τις πολιτισμικές υποθέσεις των γιατρών σχετικά με τη θέση των γυναικών στην κοινωνία. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Πώς επηρέασαν αυτές οι υποθέσεις την ιατρική περίθαλψη για τις γυναίκες? Πολλοί γιατροί πίστευαν ότι οι γυναίκες ήταν πολύ ευαίσθητες για ορισμένες θεραπείες. Αυτό ακούγεται αρκετά περιοριστικό. Επηρέασε την πρόσβασή τους στην υγειονομική περίθαλψη. Απολύτως. Πολλές γυναίκες δεν έλαβαν σοβαρά υπόψη όταν ζήτησαν θεραπεία. Αυτό είναι βαθιά ανησυχητικό. Υπήρξαν αξιοσημείωτες αλλαγές κατά τη διάρκεια αυτής της δεκαετίας. Ναι. Η δεκαετία του 1920 σηματοδότησε την αρχή μιας μετατόπισης στα δικαιώματα των γυναικών. Έχω ακούσει ότι το κίνημα για την ψήφο των πολιτών απέκτησε σημαντική δυναμική τότε. Ακριβώς. Οι γυναίκες αγωνίστηκαν σκληρά για το δικαίωμα ψήφου, το οποίο τις ενδυνάμωσε. Επεκτάθηκε αυτή η ενδυνάμωση και στον ιατρικό τομέα. Άρχισε, αλλά ήταν μια αργή διαδικασία. Ωστόσο, περισσότερες γυναίκες εισήχθησαν σε ιατρικές σχολές. Αυτό είναι ενθαρρυντικό. Άλλαξαν οι απόψεις της κοινωνίας παράλληλα με αυτή την πρόοδο. Σταδιακά, ναι. Το κίνημα των Φλάπαρ αμφισβήτησε τους παραδοσιακούς κανόνες για τις γυναίκες. Οι Φλάπαρς ήταν αρκετά τολμηροί. Αντιπροσώπευαν μια νέα εποχή ελευθερίας. Πράγματι.
Συμβόλιζαν την απόρριψη των ξεπερασμένων κοινωνικών προσδοκιών. Πόσο συναρπαστικό! Είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε πως αυτές οι αλλαγές επηρέασαν την υγειονομική περίθαλψη. Απολύτως. Οι γυναίκες άρχισαν να υπερασπίζονται την υγεία και τα δικαιώματά τους. Αυτό πρέπει να ήταν ενδυναμωτικό για πολλές γυναίκες εκείνη την εποχή. Πραγματικά ήταν. Άρχισαν να απαιτούν καλύτερη μεταχείριση και σεβασμό. Ποιες προκλήσεις πιστεύετε ότι εξακολουθούσαν να αντιμετωπίζουν παρά τις εξελίξεις αυτές? Πολλές γυναίκες συνέχισαν να αντιμετωπίζουν προκαταλήψεις εντός του ιατρικού επαγγέλματος. Αυτό είναι απογοητευτικό. Η αλλαγή συχνά απαιτεί χρόνο, ακόμη και μετά την πρόοδο που έχει σημειωθεί. Ναι, αλλά οι βάσεις που τέθηκαν τη δεκαετία του 1920 ήταν κρίσιμες για τις μελλοντικές γενιές. Συμφωνώ. Είναι εμπνευστικό να βλέπεις πόσο μακριά έχουν φτάσει οι γυναίκες από τότε. Ας συνεχίσουμε να μαθαίνουμε για αυτές τις ιστορικές αλλαγές και τις επιπτώσεις τους. Απολύτως. Η κατανόηση του παρελθόντος μας βοηθά να εκτιμήσουμε το παρόν. Μαζί, μπορούμε να μοιραστούμε αυτές τις ιστορίες και να ενδυναμώσουμε άλλους. Μάθημα 9. Ανάπτυξη ηγετικών δεξιοτήτων. Τον τελευταίο καιρό σκέφτομαι την καριέρα μου. Σκέφτομαι να παρακολουθήσω μαθήματα ηγεσίας. Ακούγεται φανταστική ιδέα. Οι ηγετικές ικανότητες είναι απαραίτητες σε κάθε τομέα. Πιστεύω πως ναι. Θέλω να βελτιώσω την ικανότητά μου να εμπνέω και να παρακινώ τους άλλους. Αυτός είναι ένας ευγενής στόχος. Έχετε εξετάσει συγκεκριμένα μαθήματα? Ναι, έχω βρει μερικά διαδικτυακά προγράμματα που φαίνονται πολλά υποσχόμενα. Τα διαδικτυακά μαθήματα προσφέρουν μεγάλη ευελιξία. Ποια θέματα καλύπτουν? Εστιάζουν στην επικοινωνία, τη δυναμική της ομάδας και την επίλυση συγκρούσεων. Αυτές είναι κρίσιμες δεξιότητες. Η κατανόηση της δυναμικής της ομάδας μπορεί να βελτιώσει σημαντικά τη συνεργασία. Ακριβώς. Σκοπεύω επίσης να συμμετάσχω σε ομάδες επαγγελματικής δικτύωσης. Η δικτύωση είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να συνδεθείτε με άτομα με παρόμοιο τρόπο σκέψης. Συμφωνώ. Μπορεί να ανοίξει πόρτα σε νέες ευκαιρίες και γνώσεις. Έχετε εντοπίσει συγκεκριμένες ομάδες για να συμμετάσχετε? Σκέφτομαι να ιδρύσω ένα τοπικό παράρτημα μιας ηγετικής οργάνωσης. Ακούγεται τέλειο. Η συνεργασία με επαγγελματίες μπορεί να προσφέρει πολύτιμες προοπτικές. Ναι. Ελπίζω να μάθω από τις εμπειρίες τους και να μοιραστώ τις δικές μου. Η ανταλλαγή εμπειριών προάγει την ανάπτυξη όλων των εμπλεκομένων. Ναι. Επιπλέον, μπορεί να οδηγήσει σε πιθανές ευκαιρίες καθοδήγησης. Η καθοδήγηση μπορεί να είναι απίστευτα ωφέλιμη. Το να μαθαίνεις από κάποιον έμπειρο είναι ανεκτήμητο. Είμαι ενθουσιασμένος για τις δυνατότητες που ανοίγονται μπροστά μου. Θα έπρεπε να είσαι. Η επένδυση στις δεξιότητές σου αξίζει πάντα τον κόπο. Ευχαριστώ. Ελπίζω να δημιουργήσω ουσιαστικές επαφές στην πορεία. Θα το κάνεις. Ο ενθουσιασμός σου θα προσελκύσει άλλους κοντά σου. Εκτιμώ την ενθάρρυνσή σας. Με παρακινεί να αναλάβω δράση. Να θυμάστε ότι κάθε βήμα προς τη βελτίωση είναι ένα βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση. Θα το έχω αυτό κατά νου. Ας στηρίζουμε ο ένας τον άλλον στα ταξίδια μας.
Απολύτως. Μαζί, μπορούμε να πετύχουμε τους στόχους μας και να ευδοκιμήσουμε. Εύχομαι στις μελλοντικές μας επιτυχίες στην ηγεσία και τη δικτύωση. Μάθημα 10. Κατανόηση των προοπτικών. Σήμερα, αυτό που μας εντυπωσιάζει περισσότερο είναι η κοινή μας εμπειρία ως άνθρωποι. Συμφωνώ απόλυτα. Οι κοινές εμπειρίες μπορούν να μας ενώσουν από διαφορετικούς πολιτισμούς. Για παράδειγμα, η ιστορία για το πως οι Ευρωπαίοι εξερεύνησαν νέες χώρες είναι αρκετά αποκαλυπτική. Ναι. Ήταν μια εποχή γεμάτη περιπέτεια και σημαντικές συνέπειες. Ακριβώς. Πολλοί αναζήτησαν ευκαιρίες, ενώ άλλοι αντιμετώπισαν την ανάγκη για μετακίνηση. Αυτή η διαδικότητα είναι σημαντικό να αναγνωριστεί. Η εξερεύνηση μπορεί να έχει και μια σκοτεινή πλευρά. Απολύτως. Είναι απαραίτητο να βλέπουμε την ιστορία από πολλαπλές οπτικές γωνίες. Πώς πιστεύετε ότι μπορούμε να κατανοήσουμε καλύτερα αυτές τις διαφορετικές απόψεις? Η ενασχόληση με ποικίλες αφηγήσεις είναι μια εξαιρετική αρχή. Ναι. Τα ντοκιμαντέρ και τα βιβλία μπορούν να προσφέρουν πολύτιμες πληροφορίες. Πιστεύω επίσης ότι οι συζητήσεις με ανθρώπους από διαφορετικά υπόβαθρα είναι καθοριστικές. Αυτή είναι μια υπέροχη πρόταση. Οι προσωπικές ιστορίες μπορούν να είναι διαφωτιστικές. Συχνά αποκαλύπτουν συναισθήματα και εμπειρίες που οι στατιστικές δεν μπορούν να αποτυπώσουν. Ακριβώς. Προσθέτει βάθος στην κατανόησή μας για τα ιστορικά γεγονότα. Τι γίνεται με τον αντίκτυπο της τεχνολογίας στις σημερινές μας αντιλήψεις? Η τεχνολογία σίγουρα έχει αλλάξει τον τρόπο που λαμβάνουμε και μοιραζόμαστε πληροφορίες. Έχει διευκολύνει τη σύνδεση με άλλους παγκοσμίως, έτσι δεν είναι? Ναι. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μας επιτρέπουν να παρακολουθούμε γεγονότα σε πραγματικό χρόνο. Ωστόσο, μπορεί επίσης να οδηγήσει σε παραπληροφόρηση, κάτι που είναι ανησυχητικό. Αυτό είναι αλήθεια. Πρέπει να είμαστε κριτικοί απέναντι στις πληροφορίες που καταναλώνουμε. Η ισορροπία μεταξύ προοπτικής και γεγονότος είναι απαραίτητη στο σημερινό κόσμο. Πράγματι. Ο τρόπος με τον οποίο διαμορφώνουμε τις αφηγήσεις μας διαμορφώνει την κατανόηση του κοινού. Ελπίζω περισσότεροι άνθρωποι να προσπαθήσουν να κατανοήσουν διαφορετικές οπτικές γωνίες. Ναι. Η ενσυναίσθηση μπορεί να οδηγήσει σε πιο συμπονετικές κοινωνίες. Μαζί, μπορούμε να καλλιεργήσουμε μια κουλτούρα κατανόησης και σεβασμού. Απολύτως. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε αυτά τα σημαντικά θέματα. Εδώ, για να διευρύνουμε τις οπτικές μας και να μαθαίνουμε ο ένας από τον άλλον. Μάθημα 11. Κατακτήστε τη δημόσια ομιλία. Πιστεύω ότι οι δεξιότητες δημόσιας ομιλίας είναι απαραίτητες στο σημερινό κόσμο. Απολύτως. Η εξάσκηση είναι το κλειδί για να γίνεις ένας σίγουρος ομιλητής. Ναι. Προτείνω να ξεκινήσετε με μικρές ομάδες για να το συνηθίσετε πιο εύκολα. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Τα μικρότερα κοινά μπορεί να είναι λιγότερο τρομακτικά. Ακριβώς. Τι συμβουλές έχετε να δώσετε σε κάποιον που ξεκινά το ταξίδι του στη δημόσια ομιλία? Σας συνιστώ να γνωρίζετε καλά το υλικό σας. Αυτό βοηθά στη μείωση του άγχους. Αυτό είναι πολύ σωστό. Η εξοικείωση μπορεί να ενισχύσει την αυτοπεποίθηση κάποιου. Επίσης, η εξάσκηση μπροστά σε φίλους μπορεί να προσφέρει πολύτιμη ανατροφοδότηση. Ναι. Η επικοδομητική κριτική είναι απαραίτητη για τη βελτίωση.
Και οι φίλοι μπορούν να σε βοηθήσουν να νιώσεις πιο άνετα. Τι γίνεται με τη γλώσσα του σώματος, πόσο σημαντική είναι κατά τη διάρκεια μιας ομιλίας? Η γλώσσα του σώματος είναι ζωτικής σημασίας. Μεταδίδει αυτοπεποίθηση και εμπνέει το ενδιαφέρον του κοινού. Σύμφωνο. Η διατήρηση της οπτικής επαφής μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Βοηθά στη δημιουργία μιας σύνδεσης μεταξύ του ομιλητή και του κοινού. Ποιες τεχνικές χρησιμοποιείτε για να διαχειριστείτε το άγχος? Παίρνω βαθιές ανάσες και οραματίζομαι μια επιτυχημένη παρουσίαση. Η οπτικοποίηση ακούγεται δυνατή. Θα δοκιμάσω αυτή τη τεχνική. Μπορεί επίσης να βοηθήσει να θυμάστε ότι το κοινό θέλει να πετύχετε. Αυτή είναι μια παρήγορη σκέψη. Είναι εκεί για να μαθαίνουν από εμάς. Ακριβώς. Δεν είναι εκεί για να κρίνουν, ενδιαφέρονται για το μήνυμά μας. Έχετε αντιμετωπίσει ποτέ ένα απαιτητικό κοινό? Ναι. Κάποτε, μια ομάδα ήταν ιδιαίτερα ανήσυχη, αλλά προσάρμοσα την προσέγγισή μου. Πώς το κατάφερες αυτό? Τους έβαλε ερωτήσεις για να κεντρήσω το ενδιαφέρον τους. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Η αλληλεπίδραση μπορεί να κρατήσει το κοινό αφοσιωμένο. Ναι. Κάνει την εμπειρία πιο δυναμική για όλους τους εμπλεκόμενους. Νιώθω περισσότερο κίνητρο να εξασκήσω τις δεξιότητές μου στη δημόσια ομιλία τώρα. Χαίρομαι που το ακούω αυτό. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλο να βελτιωθούμε. Ναι. Ας δεσμευτούμε να εξασκούμαστε τακτικά και να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον. Μάθημα 12. Νέα αρχή. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι μιλάω ξανά γι' αυτό. Αυτό είναι υπέροχο. Πραγματικά είναι. Έχεις ένα μεγάλο καινούριο σπίτι τώρα. Πώς νιώθεις? Είναι απίστευτο. Υπάρχει τόσος πολύς χώρος για να απολαύσεις. Μπορώ να φανταστώ. Τι σκοπεύεις να κάνεις με όλο αυτό το χώρο? Σκέφτομαι να στήσω μια ζεστή γωνιά ανάγνωσης δίπλα στο παράθυρο. Ακούγεται υπέροχο. Ένα ιδανικό μέρος για χαλάρωση και ένα καλό βιβλίο. Ναι. Και θέλω να δημιουργήσω μια αίθουσα παιχνιδιών για φίλους και συγγενείς. Μια αίθουσα παιχνιδιών θα είναι μια φανταστική προσθήκη. Τι παιχνίδια θα έχετε? Σκοπεύω να συμπεριλάβω επιτραπέζια παιχνίδια, βιντεοπαιχνίδια και ένα τραπέζι μπιλιάρδου. Θα είσαι ο οικοδεσπότης της χρονιάς. Όλοι θα θέλουν να σε επισκεφτούν. Ελπίζω ναι. Θέλω να το κάνω ένα φιλόξενο μέρος για συγκεντρώσεις. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ένα σπίτι γεμάτο γέλιο είναι πάντα ξεχωριστό. Ακριβώς. Θέλω επίσης να διακοσμήσω κάθε δωμάτιο με προσωπικές πινελιές. Η εξατομίκευση του χώρου σας θα τον κάνει να νιώθει πραγματικά σαν στο σπίτι του. Συμφωνώ. Σκέφτομαι ένα θέμα για το σαλόνι. Ένα θέμα, ακούγεται ενδιαφέρον. Τι έχεις στο μυαλό σου? Σκέφτομαι ένα vintage ταξιδιωτικό θέμα με χάρτες και αναμνηστικά. Αυτό ακούγεται γοητευτικό. Θα πυροδοτήσει ενδιαφέρουσες συζητήσεις. Ελπίζω. Μου αρέσει να ακούω ιστορίες για μέρη που έχουν επισκεφτεί άνθρωποι. Θα έχετε πολλές ιστορίες να διηγηθείτε στο νέο σας σπίτι.
Σίγουρα το ελπίζω. Είμαι ενθουσιασμένος για αυτό το νέο κεφάλαιο στη ζωή μου. Είναι μια νέα αρχή και χαίρομαι πολύ για σένα. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ την υποστήριξή σας καθώς τακτοποιούμε. Οποτεδήποτε. Ας οργανώσουμε σύντομα ένα πάρτι εγγενείων σπιτιού. Ναι. Αυτός θα ήταν ένας πολύ καλός τρόπος για να γιορτάσουμε και να αναδείξουμε το νέο μας μέρος. Υπολογίστε με και εμένα. Ανυπομονώ να δω το όραμά σας να υλοποιείτε. Μαζί, θα δημιουργήσουμε έναν χώρο γεμάτο χαρά και αναμνήσεις. Μάθημα 13. Μαγειρεύοντας μαζί. Νομίζω ότι τα έχω όλα έτοιμα για δείπνο, αλλά περιμένετε. Ξέχασα το γάλα. Σχεδόν τα πάντα, λοιπόν. Αυτό είναι ένα συνηθισμένο λάθος, έτσι δεν είναι? Πραγματικά είναι. Πάντα μου φαίνεται να ξεχνάω ένα απαραίτητο πράγμα. Κανένα πρόβλημα. Μπορείτε να το πάρετε την επόμενη φορά που θα πάτε στο κατάστημα. Ναι, αλλά ήθελα πολύ να φτιάξω αυτή την γκρεμώδη σάλτσα ζυμαρικών απόψε. Καταλαβαίνω. Οι κρεμώδεις σάλτσες χρειάζονται γάλα. Ίσως θα μπορούσα να το αντικαταστήσω με κάτι άλλο. Έχετε κάποια κρέμα γάλακτος ή γιαούρτι, θα μπορούσαν να λειτουργήσουν ως εναλλακτικές λύσεις. Έχω λίγο γιαούρτι. Θα είχε ωραία γεύση με τη σάλτσα. Θα μπορούσε να προσθέσει μια ωραία πικρή γεύση. Ας το δοκιμάσουμε. Αυτό ακούγεται περιπετειώδες. Μου αρέσει να πειραματίζομαι στην κουζίνα. Και εγώ το ίδιο. Το μαγείρεμα συχνά έχει να κάνει με τη δημιουργικότητα και την ευρηματικότητα. Ακριβώς. Μερικές φορές τα λάθη οδηγούν σε νόστιμες ανακαλύψεις. Σας έχει τύχει ποτέ να φτιάξετε ένα πιάτο κατά λάθος που να βγήκε υπέροχο? Ναι. Κάποτε, ανακάτεψα τα περισσεύματα και τελικά έφτιαξα ένα φανταστικό εστάρεφαγο. Αυτό είναι ένα υπέροχο παράδειγμα. Αυτά τα χαρούμενα ατυχήματα είναι τα καλύτερα. Θα το θυμάμαι αυτό την επόμενη φορά που θα ξεχάσω κάποιο συστατικό. Και θα σας υπενθυμίσω ότι η δημιουργικότητα μπορεί να σώσει την κατάσταση. Με γιαούρτι στη σάλτσα, νιώθω αισιόδοξος τώρα. Ας μην ξεχνάμε να δοκιμάζουμε καθώς φτιάχνουμε. Αυτό είναι απαραίτητο. Απολύτως. Η γευσηγνωσία είναι το μυστικό για τη τελειοποίηση οποιοδήποτε πιάτου. Για ένα επιτυχημένο δείπνο, ακόμα και χωρίς γάλα. Ναι. Ας φτιάξουμε κάτι νόστιμο μαζί.